πληροφορηθήκαμε με ένα πρωτόγνωρο τρόπο η Δημοτική Αρχή Χερσονήσου τις προθέσεις του Υπουργείου Μεταναστευτικής Πολιτικής και Ασύλου ότι στο ακίνητο το κτίριο του πρώην κταίου Καρτερού, ιδιοκτησίας της Περιφέρειας Κρήτης, προτίθενται να εγκαταστήσουν και να λειτουργήσουν προσωρινή κλειστή δομή διαχείρισης των μεταναστών. Θεωρώ ότι αυτό δεν συνάδει με τη σύγχρονη δημόσια διοίκηση και την σωστή λειτουργία μεταξύ των θεσμών και των φορέων. Όφυλαν να ενημερώσουν τον Δήμαρχο Χερσονήσου αν υπάρχει στις προτάσεις τους τέτοια σκέψη, γιατί από διαρροές του τύπου το πληροφορηθήκαμε, να υπάρχει μια ανταλλαγή απόψεων, να αποσταλεί ένας πλήρης φάκελος, να υπάρξει διαβούλευση ή ενημέρωση ή συζήτηση και στο τέλος να υπάρξει η κατάληξη για αυτό το πολύ σοβαρό θέμα. Η Περιφερειακή Ένωση Δήμων την Παρασκευή, στην τελευταία συνεδρίασή της, ασχολήθηκε με το μείζον θέμα του μεταναστευτικού προβλήματος, το οποίο πραγματικά απασχολεί, πλήττει και είναι πολύ σημαντικό για τη λειτουργία του νησιού, και μάλιστα στο τέλος της συζήτησης κατέληξε ότι η δομή που ούτως ή άλλως πρέπει να χωροθετηθεί στο νομό Ηρακλείου μπορεί να αποφασιστεί σε επίπεδο δημάρχων και σύμφωνα με πληροφορίες που έχω, γιατί στο τέλος της συζήτησης αναγκάστηκα να αποχωρήσω για άλλο πολύ σημαντικό λόγο, αυτό που υπόθηκε είναι ότι ο Δήμος Ηρακλείου δεσμεύτηκε να αναλάβει την εξέβρεση χώρου στα δυτικά του όρια. Πέρα όμως από αυτό, εμείς μετά την δημοσίευση και το άρθρο στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στην πληροφόρηση που είχαμε, ασφαλώς και κινητοποιήθηκαμε. Ασφαλώς και ζητήσαμε ενημέρωση. Επίσημη βέβαια ενημέρωση μέχρι τώρα δεν έχουμε λάβει. Ούτε γιατί προχώρησαν προς αυτή την κατεύθυνση, αν υπάρχει όντως βασιμότητα στην πρόθεση του Υπουργείου να προχωρήσει σε κάτι τέτοιο. Μετά από λίγο θα δημοσιοποιήσουμε την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, το οποίο μετά από εξαντλητική συζήτηση, γόνιμη συζήτηση και με σοβαρά επιχειρήματα, όχι αντιδρούμε για να αντιδρούμε, αναγνωρίζουμε το πρόβλημα, συμβάλλουμε στην επίλυσή του και προσπαθούμε με κάθε τρόπο να το αντιμετωπίσουμε. Θεωρώ όμως παράλογο, για να μην πω κάτι άλλο, ο κατεξοχήν τουριστικός δήμος της χώρας, ο οποίος συμβάλλει τα μέγιστα στην εθνική οικονομία, στην απασχόληση και στη δραστηριότητα την πολύ σημαντική του κλάδου του τουρισμού, δεν μπορεί να δεχτεί στα σπλάγνα του και ειδικά πάνω στο βόρειο-δυτικό άξονα μια τέτοια δομή, μια τέτοια λειτουργία και μια τέτοια εγκατάσταση. Εκτός και αν η χώρα, αναγνωρίζοντας τη συμβολή του τουρισμού στην εθνική οικονομία, με την άφιξη των επισκεπτών και την πρώτη εικόνα που αντικρίζουν και αφορά τον καταβλισμό των τσιγκάνων, καθόλου τάξη την οποία σέβομαι και τιμώ, στη συνέχεια θα βλέπει σε δημόσια θέα τον καταβλισμό και τη δομή και ούτω καθεξής. Άλλα είναι τα ζητήματα τα οποία πρέπει να δώσει προτεραιότητα η κυβέρνηση στον τομέα του τουρισμού και να τα λύσει. Συμμεριζόμαστε και δεν αποποιούμεθα τις ευθύνες ως τοπική αυτοδιοίκηση να συμβάλλουμε στην επίλυση αυτού του πολύ σημαντικού προβλήματος και προτείνουμε μέσα από το ψήφισμά μας ο αρμόδιος υπουργός, ο κύριος Πλεύρης, με την παρουσία του Περιφερειάρχη, του Προέδρου της ΠΕΔ και όλων των δημάρχων του νομού, να συζητήσουμε και με επιχειρήματα να βρούμε το χώρο ο οποίος είναι κατάλληλος, γιατί πρέπει να δοθεί λύση και σε αυτό το πρόβλημα, όχι μόνο γιατί ταλαιπωρούνται αυτοί οι άνθρωποι, αλλά δημιουργούνται και συνθήκες οι οποίες δεν τιμούν κανένα και πρέπει να λυθεί.